Καλησπέρα Γεώργιε. Καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα Γιώργο και Μιχάλη από το στούντι που βρίσκεστε. Νομίζω ότι με πιο μεγάλη ώρα είναι τώρα. Τέτοια λες στο ραδιόφωνο. Γεια σου Γιώργο, γεια σου Μιχάλη. Πού είσαι αγάπη μου, πες μου. Τι γεια σου Γιώργο, γεια σου Μιχάλη. Μόλι... Κοίταξε, πάμε σιγά σιγά παιδί, πάμε σιγά σιγά. Γιώργο, μόλις είπα στον Μιχάλη... Εγώ με τον Γιώργο, εγώ προσωπικά με τον Γιώργο γνωριζόμαστε πάνω από 30 χρόνια, οπότε γι' αυτό και έχω μια διαφορετική αντιμετώπιση για τον Γιώργο. Ναι, ναι, ναι. Τον Γιώργο τον αγαπώ, τον λατρεύω και για τα εντός δουλειάς και για τα εκτός δουλειάς. Έχουμε περάσει τέλεια όσες φορές βρεθήκαμε με τον Γιώργο. Λοιπόν, μόλις είπα στο Μιχάλη τον Τζόχο, Γιώργο, ότι ο πρώτος που θα κάνει ποδαρικό σήμερα στην εκπομπή, που είναι και η μέρα τέτοια, και είπα Γιώργος Μήνος, χάρη και σένα του είπα ότι, ξέρω εγώ, κέρδισε ένα ταξίδι στις Μαλδίβες για ένα μήνα. Μα γιατί έχουμε κάνει πολλά ταξίδια με τον Γιώργο, καταρχάς. Μην κοιτάς που φέτος δεν κάναμε. Ναι. Γενικά έχουμε κάνει πολλά. Ένα ταξίδι στο Ρότερνταμ, νομίζω. Εκεί όχι, έχουμε κάνει και στην Πρατισλάβα. Και μετά στα Τύρανα και στην πλατεία Σκερδέμπη. Α, σωστά. Τώρα μεγάλη πλατεία και για το μεγάλο τελικό 25 Μαΐου. Ναι. Και πρέπει να ετοιμάζεστε κιόλας, διότι 28 Μαΐου είναι το πρώτο παιχνίδι της τελικής φάσης εκτός έδρας. Είναι πιθανολογό στο Ρότερνταμ. Έτσι πιθανολογώ. Φέγενορτ. Εννοείς. Ναι. Ναι, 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 ναι. Παρότι ο ΠΑΟΚ έχει δυσμενή παράδοση με ολλανδικές ομάδες, αλλά πιστεύω. Αφού αν περάσει και πιστεύω θα περάσει, μετά είναι κατηφόρα για να φτάσει στα Τύρανα. Για να πάμε σήμερα. Τι φωνή έχεις, Γιώργο? Μια χαρά. Μια χαρά. Δεν είσαι από αυτούς τους χιλιάδες αγχωμένους? Όχι, παιδιά. Επειδή είδα το παιχνίδι και στη Μασσαλία που ήμουν εκεί για το λαϊμό της ΕΡΑ ΣΠΟΡ και της ΕΡΤ στο Βελοντρόμ. Και μάλιστα ήμουν από την Τρίτη, από την Τρίτη εκεί. Πιστεύω ότι ο ΠΑΟΚ δίνεται μια μεγάλη ευκαιρία και έχει τη δυνατότητα απέναντι στη Μαρσέη, γιατί ο ΠΑΟΚ όταν το βάζει δύσκολα πιστεύω να τα καταφέρει. Και έτσι πιστεύω ότι μπορεί να έκανε το λάθος και να μην προκλήθηκε με την Κράσνοντάρ τότε με τον Ραπέλ Φερέιρα που έκανε άλλα αντί άλλων και έχασε μια μεγάλη ευκαιρία τότε ο ΠΑΟΚ. Ασφαλώς, μια μεγάλη ευκαιρία έχασε ο ΠΑΟΚ, διότι έβαζε άλλα αντί άλλων, έβαζε το προηγούμενο παιχνίδι αντί να χρησιμοποιήσει τους παίκτες για να έχουν παιχνίδια. Στο Βόλο θυμάμαι έβαλε αρκετούς αναπληρωματικούς παίκτες με αποτέλεσμα που έκανε και ισοπαλία εκεί και αποκλείστηκε από την Κράσνοντάρ. Ξεφωνίζει την κορυφαία προπονητάρα που πέρασε από τον ΠΑΟΚ και σφάζονται στην Βραζιλία ποιος θα τον πάρει και σε όλη την Αμερική. Δεν πειράζει. Ο συνάδελφος. Κοίταξε, πιστεύω ότι στην Ελλάδα δεν έπιασε. Ας τον πάρει κάποια ελληνική ομάδα να δει τα καταστήματά του. Και να πληρώσει και πολλά, Ας τον τώρα αυτόν εκεί που είναι, καλά περνάει. Δεν μας έχει ανάγκη στη Βραζιλία, μια χαρά είναι. έλα στα αποψινά. Για πες σκορ. Ναι. Σκορ. Πιστεύω ότι υπάρχει και δύση 3-1 ή 4-2. Έχεις κανονίσει να μου βγουν τα λαρίγκια. 4-2. Ναι, γιατί όπως... ναι, 3-1-4-2. Το ίδιο και καλά 4-4-2, δεν τους φιλοδόρησε τους μας άλλους. Άρα αύριο Παρασκευή ούτε ο Στέργιος θα μπορεί, άμα λήξει τόσο το παιχνίδι όπως το λες Γιώργο 4-2, ούτε ο Μιχάλης θα μπορέσει να βγει για το καθημερινό του σχόλιο, γιατί δεν θα έχουν φωνή και οι δύο. Άμα πούμε και να φανταστείτε ότι πριν 30 χρόνια, πάλι όταν έπαιζε ο ΠΑΟΚ με την Παρίσι Σεν-Ζερμέν που έγιναν τα επεισόδια τότε τα επιθυμά που 30 πέρασαν, Γιώργο. Τι λες ρε. 30. Πόσο? 32. Ήταν Οκτώβριο, τώρα είναι Απρίλη. Ναι. Και τότε διαιτητή ήταν Ολλανδό. Και τώρα πάλι είναι Ολλανδό. Αλλά αυτό ο Ολλανδό, ο τωρινό, όταν παίζει ο ΠΑΟΚ με τον ΠΑΟΚ όταν διευθύνει, δύο παιχνίδια είναι αίτητο ο ΠΑΟΚ. Έχει μία νίκη στο 22 Μαΐου στο ΆΚΑ που ΠΑΟΚ κέρδισε το Ολυμπιακό 2-1 και έχει και μία ισοπαλία πάλι στο ΆΚΑ ΑΕΚ-ΠΑΟΚ 0-0. Μάκελη. Αυτός είναι εδώ, Μάκελη. Μάκελη. Τώρα λίγο να συνέλθω εγώ μετά από αυτό που είπες τα 30 χρόνια, ας πούμε. Δεν το περίμενα, το είπες και απότομα ρε Γιώργο. Άκου 30 χρόνια. Από εκείνη, ναι, από εκείνη τη βραδιά. Ναι, από εκείνη τη βραδιά πέρασαν 30 χρόνια. Το 92. Ήμουνα σε εκείνο το παιχνίδι. Δεν πίστευα. Ναι. Σήμερα που θα ποντά... ένα παιχνίδι. Γιώργο. Τότε που ψάχνανε κάποιους με ονόματα Κώστας, Νίκος, Παύλος, Αντώνης, σχετικά. Ναι, ναι. Έτσι είναι. Ναι. Τώρα τα λεφτά σου απόψε που θα τα ποντάρεις όλα?
στην πρόκληση του ΠΑΟΚ. Ναι, δεν παίζει ο Γιώργος, δεν είναι του Τζόγου. Ορίστε. Δεν είσαι του Τζόγου, λέει ο Μιχάλης. Όχι, εγώ πιστεύω ότι ο ΠΑΟΚ θα κερδίσει σήμερα και θα αποκριθεί. Αυτό πιστεύω. Είμαι πάρα πολύ αισιόδοξος. Έχω δει παιχνίδια του ΠΑΟΚ. Καταρχάς, στο πρώτο παιχνίδι που έπαιξε ο ΠΑΟΚ στο Δουβλίνο, αρχές τέλη Αυγούστου, ήμουν τότε εκεί. Εγώ εγκαινίασα για το μάτς της ΕΡΤ, το ευρωπαϊκό το ταξίδι αυτό που συνεχίζεται. Ναι. Εκεί τότε δεν είχα τέτοιο, δεν πίστευα ότι ο ΠΑΟΚ, πίστευα αν κερδίσει, αν πάρει καμιά ισοπαλία ο ΠΑΟΚ στο Δουβλίνο τότε. Και μάλιστα στην Ελλάδα είχε 35-36 βαθμούς και εκεί είχε 3-4. Στη συνέχεια μετά είχα πάει ακόμη ένα ταξίδι στο Γιβραλτάρ, με μεγάλη εμπειρία παιδιά που πάει εκεί. Κοίταξε, δεν Γιβραλτάρ, είχε... γιατί μεγάλη εμπειρία, Γιώργο? Εκεί βλέπεις τους βράχους και φοβάσαι να μην σε μπλακώσουνε. Είχε μπατζίδες, Όχι, είναι το θέμα ότι είναι μεγάλο ταξίδι και βλέπεις ένα μικρό κρατήδιο που είναι 25.000 κόσμου, δηλαδή όχι θεατών κόσμου, το πώς ζουν και γενικά πώς συμπεριφέρονται. Δηλαδή μια αποικία των Άγγλων που έχει βάλει εκεί η Βασίλισσα ένα τύπο, ένα χοντρό εκεί, ο οποίος κάνει τον πρωθυπουργό. Μίλες έτσι, εμάς που τρώμε το φαΐ μας. Επειδή είσαι εσύ στη Λάκη, δηλαδή μας ξεφωνίζεις εμάς που τρώμε όλο το φαΐ μας. Ο Στέργιος μάλιστα είχε έρθει μέσω Λονδίνου και κάθισε 8 ώρες, 9 ώρες μέσα στο αεροδρόμιο του Λονδίνου για να πετάξει κατευθείαν για Γιβραλτάρ. Αν θυμάμαι καλά τότε σε εκείνο το παιχνίδι. Το θέμα είναι ότι αξίζει, είναι ένα μικρό κατήριο το οποίο στα 500 μέτρα είναι Ισπανία και έχει ευρώ και τα κανονικά και όλα αυτά με την επικοινωνία, και στα 500 μέτρα μετά αλλάζει και γίνεται με αττική άγκο, με αττική λίρα, με περιαγωγή και τα σχετικά. Απίστευτο, δηλαδή πάρεις ένα νερό, από τη μία πλευρά είναι με ευρώ, ένα ευρώ π.χ. από την άλλη δίνεις ευρώ και σε δίνουν λίρες. Καταλαβαίνεις τώρα. Ναι. Γιώργο, σε βλέπω έτοιμο να γράψεις βιβλίο εκεί που έχω ταξιδέψει εγώ. Ναι. Έτοιμο. Εντάξει, έχεις κάνει πολλά ταξίδια εσύ ή όχι ακόμη? Εννοώ εκεί που έχω ταξιδέψει εγώ με τον ΠΑΟΚ, ρε παιδάκι μου. Το έχει γράψει και ένας συνάδελφος παλιότερα με τον Παναθηναϊκό. Ο Μένιος Σακελαρόπουλος, πριν καμιά 20 χρόνια. Καλά, ο Μένιος γράφει. Ο Μέλιος τώρα έχει γίνει συγγραφέας μόνο, ναι. Αλλά εσύ ήρθε η ώρα νομίζω. Φέτος σε πόσα πήγες από τα 8? Πήγα το αυτό, ήταν το τρίτο. Α, δεν τα πήγες όλα? Αλλά πήγα άλλη συνέχεια. Δεν πήγα άλλο. Γιώργο, πήγα στο πρώτο, σύνολα, στο Γιβραλτάρ. Σύνολα λέω, σύνολο. Τα ταξίδια σου πόσα είναι δηλαδή? Υπολόγισε στα 45, 43 χρόνια, ναι, 43 χρόνια, εντάξει. Εκτός Ελλάδας τώρα. Εκτός Ελλάδας, ναι. Με τον ΠΑΟΚ. Ναι, για εκτός Ελλάδας. Και μάλιστα θυμάμαι όταν ήταν ο Παντελάκης, όταν ήταν ο Βουλινός, εκεί πηγαίνουμε όλοι, τους έπαιρνε ο ΠΑΟΚ, δεν πήρανε ΠΑΟΚ, όχι εφημερίδες. Και ο Πατατούδης. Ναι, και ο Πατατούδης, ναι. Και στις αρχές ο Σαββίδης, τώρα τελευταία το κόψανε. Ναι, στην πρώτο δεύτερο χρόνο. Τέλος πάντων, τώρα ποιος πλήρωνε μικρή σημασία έχει. Εσύ τα έχεις κάνει τα ταξίδια σου, ξεκινά να γράψεις το βιβλίο. Καλά, εντάξει. Κοίταξε, ο Κώστας Κούσης, επειδή ξέρει και πολύ καλά τα ταξίδια, νομίζω ότι έχει κάνει λίγα ταξίδια με ομάδες, περισσότερο με τον μπάσκετ που ασχολείται, αλλά ξέρει ότι κάναμε εκπομπές σε κάποτε, νομίζω ότι είναι γνώστης το ταξίδι και το τι γίνεται σε αυτά τα... Ναι, μου είπε ότι κάναμε και εκπομπή με τον Γιώργο το Μήνο, λέει, μαζί και τα λοιπά. Ναι, μαζί έλεγε... και τον Γιώργο, Γιώργο Τραπεζανίδη. Και τον Γιώργο Τραπεζανίδη. Και εγώ έχω κάνει πολλά ταξίδια με τον Γιώργο. Ασφαλώς. Μαζί έχουμε κάνει λίγα, με τον Γιώργο έχω κάνει περισσότερα. Ένας από τους καλύτερους συναδέλφους που έχω μέχρι τιμής γνωρίσει και είμαστε μαζί εδώ και 40 χρόνια, 42 νομίζω. Ένας από τους καλύτερους speaker ever. Εντάξει, μια χαρά είναι. Δεν είναι δυνατόν να το λες και με μεγάλο ενθουσιασμό. Εγώ το είπα μεγαλύτερο. Αυτό πήγαινε, αυτό υπονόησε. Εγώ είμαι πιο μεγάλος παιδιά από τον Γιώργο. Ναι, να τα εκατοστήσεις Γιώργο, με αυτό δεν είναι. Σε ευχαριστώ. Γιώργο, επίσης να σου πω ότι όταν ο Γιώργος παντρεύτηκε, ναι, ήτανε είδηση
που έκανε το γύρο της Ελλάδας. Γιώργος Μήνος, λες, τώρα, γιατί μαζεύτηκαν πολύ τώρα. Ναι, ναι, ναι. Όταν ο Μήνος παντρεύτηκε, λοιπόν, να το πω έτσι, με πήρανε τηλέφωνο και μου λένε πέφτει και αυτό το κάστρο. Παντρεύεται. Ρε το Γιώργο. Εντάξει, έγινε και αυτό. Έγινε και αυτό. Γιώργο, σήμερα. Σήμερα τι θα κάνει, θα μείνει με ένα δόντι, τι θα κάνει, κοιτάξτε μόνο. Αυτά. Αυτά πρέπει να λες. Αυτά. Γιώργο, σήμερα πού πρέπει να ποντάρει ο Λουτσέσκου, κάτι την άποψή σου. Ο Λουτσέσκου πρέπει να ποντάρει. Η άποψή μου, το Λουτσέσκου θα ποντάρει στην υπομονή, στη συγκέντρωση και στο παιχνίδι που θα κάνει ο Μάρκο Καντουρί. Μαζί με τον Μπίσεσβαρ. Εκεί είναι το μυστικό όλο. Ο Μάρκο Καντουρί, Μπίσεσβαρ. Και φυσικά στην υπομονή. Είναι παιχνίδι υπομονής, παιδιά. Και επειδή γάλλει, τώρα μας τα λες καλά, υπομονής. Πριν δεν μας τα έλεγες καλά, με τα 4-2. Εντάξει, γιατί ένα παιχνίδι διαρκεί 90 λεπτά. Πιστεύω ότι ο ΠΑΟΚ θα κυριαρχήσει. Οι Γάλλοι δεν είναι σε τέτοια κατάσταση. Όταν έρχονται γκολ και γενικά σε μια έδρα, από ό,τι έχω δει, όχι τώρα στις έδρες και πήγαν, γιατί δεν είναι σε καλή κατάσταση, αλλά σε άλλες έδρες, δεν έχουν τα στοιχεία αυτά που απαιτούνται. Έχουν 3-4 καλές μονάδες. Έχουν τον Παγιέ, ο οποίος κάνει πράγματα θάματα, και φυσικά και ένα-δύο ακόμη που μπορούν να κάνουν τη ζημιά, τον Κεντουζή και τον Κουγιέ. Από εκεί και μετά όμως πιστεύω ότι ο ΠΑΟΚ έχει τη δυνατότητα να περιορίσει αυτούς και να είναι αυτός που θα βάλει τον Παγιέ να στείνεται, να κάνει σέντρα και ξανά σέντρα από τα κόμματα σημείων του ΠΑΟΚ. Γιατί αυτός κάνει σέντρα πολλές φορές. Ναι, έτσι εκτιμώ εγώ. Από τη στιγμή που ανακοινώθηκε χθες ότι δεν θα υπάρχει Μίλικ απόψε στην Τούμπα, ήταν μια η ευχάριστη είδηση της χθεσινής μέρας ήταν αυτή. Με τον Μίλικ. Ο Σαπάολο είναι τρελαμένος. Και είναι τρελαμένος, γιατί τον είχα δει και στο πρώτο παιχνίδι. Μάλιστα, βγήκαμε και φωτογραφίες μέρα για την Ελλάδα. Το έλεγε την Ελλάδα και του αρέσουν τα χρώματα της Ελλάδας, ειδικά γιατί είναι ίδια με τα χρώματα της χώρας του και που ήταν και προπονητής εθνικής Αργεντινής. Όπως και την Μαρσέη. Πάλι μπλε και άσπρα είναι. Ναι. Γι' αυτό πηγαίνει πάντα σε ομάδες που έχουν μπλε και άσπρα. Απίστευτος είναι. Άρα περιμένουμε. Αλλά είναι τρελός. Αλλά δεν θα είναι στον πάγκο. Θα είναι ο Χόρκε Σαμπάολο, Χόρκε Δεσό. Όλοι Χόρκε. Και εμείς και εγώ Χόρκε Γιώργο. ναι, Γιώργο. Χόρκε. Ναι, όλοι Χόρκε. Όλοι Χόρκε. Το Χόρκε είναι στα ισπανικά, δηλαδή. Και το Χωσέ. Χωσέ Μαρία Αθνάρ. Χωσέ Πικουλίν Ορτίδ. Χωσέ Πικουλίν Ορτίδ. Ναι, αυτός είναι από το Πορτορίκο. Πορτορίκο, ναι. Πορτορίκο. Ενώ ο Χωσέ Μαρία Αθνάρ ήταν από την Ισπανία. Γι' αυτό παιδί που είμαι στην Ισπανία. Γι' αυτό και καταλαβαίνεις τι εννοώ. Έχω Κώστα ακούσει στην ενδοεπικοινωνία και μου λέει για ένα ταξίδι με Ηρακλή στην Κρακοβία. Έχεις πάει και με Ηρακλή δηλαδή, αποστολή. Α, φανταστικό ταξίδι, φανταστικό ταξίδι. Εκεί ο Ηρακλής πήρε μεγάλη νίκη. Και μάλιστα μου άρεσε γιατί είχε και ωραία σούπα στην Κρακοβία. Πολύ ωραία σούπα στην Κρακοβία. Εσύ πώς βρέθηκες στην αποστολή του Ηρακλή, Γιώργο? Ο Γιώργος πάει με όλα. Για λόγω ακόμα. Δεν είχαν άλλον, έστειλα εσένα τον Ηρακλή. Δηλαδή. Τότε ήταν. Με Βίσλα ήταν, με Βίσλα το μάτς. Με Βίσλα προπονητή. Και μάλιστα και πρόεδρος ήταν ο Σαρδάξης. Ναι. Α, είναι το περιβόητο μάτς που εδώ στη Ρεβάνς πήρε ο αέρας την μπάλα και. Ναι, το θυμάμαι και μπήκε γκολ, ναι. Ναι. Εκεί στα μάτια. Ο Σινιόρι, Πέπε Σινιόρι. Ο Πέπε Σινιόρι εκεί που έπεσε. Ο μεγάλος Πέπε Σινιόρι. Ναι. Δεν μου λες, Γιώργο, τώρα. Έχεις πάει σε καμιά. Παιχνίδι, και μάλιστα ήταν και ο. Ήταν ο Γιάννης Αρκεγιάς, ο οποίος έκανε τα πάντα για να μην λείψει τίποτα από τα μικρό από τους αδέρφους και μόνο. Έχεις πέσει καμιά εικοσαριά. Φυσικά ήταν και ο Μπάμπης Ξανθόπουλος ήταν εκεί και άλλοι από τον Ηρακλή που ήταν κοντά στην ομάδα του Γυραιού. Είχε ωραίος ο Ηρακλής. Ναι. Για πες Μιχάλη για να ολοκληρώσουμε. Έχεις πέσει καμιά εικοσαριά χώρες διαφορετικές. Ναι. Λέω από το κεφάλι μου, μπορεί να έχει περισσότερες, δεν ξέρω. Ναι. Σε καμιά πενταριά. Περισσότερες. Σε καμιά. Και σε Ολυμπιακούς αγώνες. Θυμάμαι στο Πεκίνο μετά είδα γυναικείο ποδόσφαιρο. Με τη Λι Γιου Γι Γκάν, εντάξει. Μια και πήγες λοιπόν στο γυναικείο ποδόσφαιρο, έχεις πάει σε 30 διαφορετικές χώρες. 40 πόσες έχεις πάει. Πού έχει τις ομορφότερες? Πού έχει τις ομορφότερες γυναίκες? Στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα, από τις άλλες χώρες. Και Ουκρανία. Όχι Κρακοβία που πήγες, όχι Πολωνία. Όχι Ουκρανία. Ουκρανία. Ναι. Ουκρανία και κρίμα αυτά που γίνονται, παιδιά. Ουκρανία. Καλά, προφανώς. Είναι του Δήμητρου Ξανθού ο Γιώργος. Στο Λβίβ έχεις πάει εκεί. Με Λούκα. Με Λούκα Πέρεθ. Και μάλιστα,
Και μάλιστα, ναι, και μάλιστα γιορτάζανε τότε την ανεξαρτησία της χώρας και πήγαμε εμείς, 4 μέρες ήμασταν εκεί και μάλιστα και εμείς ήμασταν στις γιορτές εκεί και είχαμε χαζέψει με τις γιορτές που κάναμε. Ναι, τις γιορτές είχατε χαζέψει. Ξέρω. Επίσης στο Ντονέτσκ έπαιξε πάω και με τη Σαχτάρ και με τη Μέταλουρκ. Οπότε είχαμε πάει, ξαναπάει, ξαναπάει και στο Ντονέτσκ. Εκεί πρέπει να έχεις κάνει και φίλες. Όχι, όχι, όλα καλά εκεί. Όχι στο Κίεβο πάλι σε αγώνες με την εθνική ομάδα. Και σ' άλλα με, και έχουμε ένα μέρος, ένα στο Νίπερ νομίζω, πρέπει στο Νίπερ να ήταν. Να. Δηλαδή και στη Μαριούπολη, και στη Μαριούπολη πρέπει να, ή Οδυσσό ή Μαριούπολη, πάντως και τα δύο τα έχω πάει, αν δεν θυμάμαι σε ποια ταξίδια ήταν. Ναι, ναι. Αλλά είναι καταπληκτικά παιδιά. Στη Μόσχα που πήγαμε εκεί. Άρα λες μετά το σημερινό, μετά το σημερινό θα... Στο Κράσνοταρ και με τη Σπάρτακ Μόσχας και με την ΤΣΣΚΑ Μόσχας και στο Κράσνοταρ που πήγα πριν από 2-3 χρόνια, πότε ήταν που ήταν ο Άμπελ Φερέιρα που έχασε το παιχνίδι αυτό. Που δεν χάνεται. Δηλαδή, ο Πάπερ του ζήτησε μια συνέντευξη. Έχασε το πέναντι ο Πέλκας γιατί πήγε. Πριν να κρυφτεί το πέναντι, πήγε στην κάμερα να δει ποια κάμερα παίζει. Για να κρυφτεί το πέναντι και να πάει στην κάμερα για να το αφιερώσει. Και δεν το βάλε. Δεν γίνονται αυτά. Άρα το επόμενο ταξίδι, όπως είπες στην αρχή, θα είναι Ρότερνταμ, λες, το επόμενο ταξίδι, έτσι, μετά το αποψινό. Έτσι εκτιμώ εγώ. Μάλιστα. Παρότι η Πράγα, νομίζω, είναι σαν ταξίδι, είναι κοντινότερο, είναι καλύτερο, παρότι, γιατί ο Πάφος έχει περισσότερες πιθανότητες με την Σλάβια, πιστεύω, σε σχέση με την Φέγενορντ, όσον αφορά, γιατί η παραδόση είναι πάντα παραδόση, παιδιά, γιατί ο Πάφος έχει αποκλείσει ποτέ Ολλανδική ομάδα. Άσε τώρα είτε να ξεμπερδεύουμε τους Τσέχους να αποκλειστούν σήμερα να τελειώσουμε. Με τις καρδούλες, με το οτιδήποτε, αν θυμάσαι καλά στις Χέρεφερ εκεί με τον Θοδωρή Ζαγοράκη που πάκα αποκλείστηκε από εκεί με τις καρδούλες, η ομάδα με τις καρδούλες που ήταν. Πώς δεν θυμάμαι, Χέρεφερ. Έχει αποκλειστεί και ο Ολυμπιακός ότι Χέρεφερ, γενικά τις καρδούλες δεν τις πάμε. Καρδούλας. Τι να κάνουμε, έτσι δεν είναι. Πιστεύω σήμερα, παιδιά, η Τούμπα με 32.000 κόσμο, γιατί μην κοιτάζει τα 29.000 εισιτήρια, βάλε και τα διπλανά. Βάλε και τα σκαλιά που λέμε εμείς. Εντάξει, βάλε. Και ό,τι θες, βάλε. Πιστεύω ότι ο ΠΑΟΚ θα γράψει ιστορία και γενικά με τον Ομάρ Κατουρί εκεί. Πάντως τα μέτρα, παιδιά, θα είναι δρακόντια και όπως είναι και δρακόντια στο ξενοδοχείο που διαμένει και η Μασέη. Απροσπέλαστο είναι το ξενοδοχείο που. Πού μένει η Μαρσέη? Πού είναι, σε ποιο ξενοδοχείο? Πού μένει να πάει μια βολτά ο Γιώργος να κορνάρει? Θεσσαλονίκη. Α, Θεσσαλονίκη, εντάξει. Έγινε, Γιώργο. Λοιπόν, να είστε καλά. Ο ΠΑΟΚ πάντως να ξέρετε ότι σήμερα θα γράψει ιστορία και οι παίκτες που θα είναι θα διηγούνται μετά από χρόνια αυτή τη μεγάλη επιτυχία που θα φτάσει μέχρι τα Τύρανα. Έτσι εκτιμώ. Κάνω 42 χρόνια ρεπορτάζ του ΠΑΟΚ, πιστεύω ότι αυτή η ώρα είναι μεγάλη ώρα και ο ΠΑΟΚ αυτές τις ευκαιρίες δεν θα τις αφήσει, μπορεί να αφήσει την ευκαιρία να πάει Champions League, αλλά αυτή την ευκαιρία πιστεύω ότι δεν θα αφήσει με ρασβάλλον τους. Έτσι εκτιμώ. Ήταν ο κύριος Γιώργος Μίνος, κυρίες και κύριοι. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μίνο. Να είστε καλά. Και εσείς, να είστε καλά. Γεια σας. Γεια σας, Γιώργαρα.